Βλέπω που πηγαίνουμε, ξέρω το αύριο. Δηλαδή το βλέπω, είναι μπροστά μου. Και είναι τόσο επικίνδυνο, είναι τόσο δύσκολο το αύριο και θα το ζήσουν τα παιδιά μου. Εγώ δεν έχω κανένα δικαίωμα να μην αντισταθώ σε όλο αυτό που πάει να γίνει. Και δεν αντιστέκεται κανένας. Περνάνε από το αεροδρόμιο, τους πιάνουν τον ποπό, σου βάζουν χέρι στα βυζιά. Δηλαδή δεν γίνεται. Να βγάλω το καπέλο σε τι θα ωφελήσει. Ναι. Εκτός κι αν θες να πεις ότι κάτι έχω κάτω από το καπέλο, ναι, και γι' αυτό το λόγο δεν το βγάζω. Εγώ σου λέω ότι δεν έχω φτιάξει τα μαλλιά μου. Εσύ θες να μου πεις ότι κάτι άλλο συμβαίνει. Αν μου το λες, κατηγόρησέ με ευθέως. Γιατί αν με κατηγορείς, θα πάμε εκεί που πρέπει. Αν δεν με κατηγορείς, δεν θα βγάλω το καπέλο. Είμαι σε αυτό εδώ το θρανείο, σε αυτή εδώ τη θέση περίπου. Ναι. Και εκεί κάπου κάθεται η Μαρία. Ναι. Συνονόματι. Ναι. Και γράφω εγώ ένα ραβασάκι, το πρώτο και μοναδικό στη ζωή μου που έχω γράψει, και το δίνω στο σημαντητή μου, να το περάσει στη Μαρία. Ναι. Και το συλλαμβάνει ο δάσκαλος, ο Ματσάκης. Παναγία μου. Και με βγάζει εδώ και μου βάζει το κεφάλι εδώ ανάμεσα στα πόδια του και με χτύπαγε έτσι. Πάνω στο κεφάλι. Τέτοιες τιμωρίες. Είμαστε πιάνει από εδώ ένας δάσκαλος που είχαμε ο διπλός, τον λέγαμε διπλό γιατί είμαστε πιάνει από εδώ. Και αφού σε τράβαγε και πόναγε, σηκωνόσουν επάνω και με το που πόναγες και ήσουν σε αυτή τη θέση, σε άφηνε και σου ρίχνε δύο σφαλιάρες έτσι. Διπλές. Βασανιστή. Τι ήτανε, βασανιστή. Κανονικά. Και δεν αντιστέκεται κανένας. Περνάνε από το αεροδρόμιο, τους πιάνουν τον ποπό, σου βάζουν χέρι στα βυζιά. Δηλαδή δεν γίνεται.